Ρε Αγγεμπίλη, δεν θέλω πάλι χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Άντε να έρθει η Άνοιξη να μην πληρώνουμε θέρμανση. Άντε να έρθει το καλοκαίρι να πάρουμε καμιά άδεια. Άντε να πέσει το intro μπας και ξεκινήσει το επεισόδιο. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Digital και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο του Blair. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια ταινία που έχει γίνει συνώνυμο των Χριστουγέννων τα τελευταία χρόνια. Το The Grinch του 2018 από τη Universal Pictures. Αν το όνομα Grinch σας θυμίζει πράσινες τρίχες, καμπούρα και γενικά κακοτροπιά, τότε σίγουρα γνωρίζετε τη διάσημη ιστορία του αγαπημένου ή μάλλον μισητού χαρακτήρα του Dr. Seuss. Μάλλον Seuss, κάπως έτσι. Αλλά πώς θα πάει η πιο πρόσφατη κινηματογραφική απόδοση της ιστορίας του Grinch και γιατί το 2018 θεωρείται η χρονιά του Grinch, ας το δούμε. Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Όλοι αγαπάτε τα Χριστούγεννα, αλλά ο Grinch όχι και τόσο. Όχι τουλάχιστον στην αρχή. Αυτή η ταινία μας μεταφέρει στο Whoville, ένα μικρό χωριό γεμάτο με χαρούμενους και τραγουδιστές ανθρώπους που γιορτάζουν με μεγάλο ενθουσιασμό την περίοδο των Χριστουγέννων. Εκεί ζει ο Grinch, ένας πράσινος, κουρασμένος και εχθρικός τύπος που δεν μπορεί να καταλάβει το γιατί κάποιος να αγαπά τα Χριστούγεννα. Όμως τι έχει να προσφέρει αυτή η εκδοχή του Grinch πέρα από τον γκρινιάρικο βλέμμα και την καμπούρα του? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι η ταινία φέρνει μια νέα, πιο σύγχρονη οπτική στο χαρακτήρα. Αντί για τον απλό κακό της παλιάς ιστορίας, βλέπουμε ένα Grinch με βάθος, με συναισθηματική ιστορία που μας καλεί να καταλάβουμε την αιτία για το μίσος του προς τις γιορτές. Και φυσικά δεν είναι μόνος του σε αυτό το ταξίδι. Η ταινία εισάγει και νέους χαρακτήρες όπως το μικρό Max, τον σκύλο του, που είναι τόσο αφοσιωμένο στο Grinch που κακά τα ψέματα τον κάνει να μοιάζει λίγο πιο ανθρώπινο. Το animation είναι πανέμορφο και σκανδαλωδώς ζωντανό. Τα χρώματα, οι γιορτινές σκηνές και οι μικρές λεπτομέρειες φτιάχνουν την ατμόσφαιρα που σχεδόν μπορείς να τη μυρίσεις. Η ταινία είναι γεμάτη με φανταστικά οπτικά εφέ και υπέροχα κινούμενα σχέδια που δίνουν ζωή στον κόσμο του Whoville. Το animation της Illumination Entertainment είναι γνωστό για το στρογγυλό καρτουνίστικο του χαρακτήρα και εδώ το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό, με αρκετές στιγμές που θα κάνουν το παιδί μέσα σας να χαμογελάσει. Και μέσα από την κάμερα σας ακούω να αναρωτιέστε. Ναι, μπορώ και σας ακούω. Είναι μόνο για παιδιά? Και η απάντηση είναι όχι. Παρόλο που η ταινία είναι προσαρμοσμένη για ένα νεότερο κοινό, περιέχει αρκετές αναφορές και αστεία που θα κάνουν και τους μεγάλους να γελάσουν. Η αφήγηση του Grinch για το πώς μισεί τα Χριστούγεννα και οι ατάκες του είναι γεμάτες χιούμορ και ενέργεια. Και φυσικά υπάρχει πάντα εκείνος ο αγαπημένος ήχος των Χριστουγέννων που μας φτιάχνει τη διάθεση, είτε είμαστε μικροί είτε μεγάλοι. Και δεν πρέπει να παραλείψουμε το ρόλο της Cindy Lou Who, της μικρής ηρωίδας που είναι το αντίβαρο του Grinch. Είναι χαρούμενη, γεμάτη καλοσύνη και όπως πάντα με την αθωότητα των παιδιών. Προσπαθεί να κάνει τον Grinch καλύτερο άνθρωπο ή μάλλον καλύτερο Who. Η φιλία της με τον Grinch είναι αυτή που πραγματικά ανατρέπει την πορεία της ιστορίας και του δίνει τη δυνατότητα να ξαναβρει την αξία των Χριστουγέννων. Αν και η ιδέα αυτή δεν είναι καινούρια, εκτελείται με τόση αγάπη και ενέργεια που είναι δύσκολο να μην σε κατακτήσει. Και τι θα ήταν η ταινία χωρίς τη μουσική? Από το εμβληματικό τραγούδι You're a mean one, Mr. Grinch, μέχρι την πιο σύγχρονη προσέγγιση της μουσικής, η ταινία έχει φροντίσει να προσφέρει την τέλεια χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Η μουσική επένδυση είναι χαρούμενη, αλλά και μερικές φορές λυπημένη, θυμίζοντάς μας ότι πίσω από την μάσκα του κακού υπάρχει πάντα ένας λόγος για την αποξένωσή του. Συνολικά, το The Grinch του 2018 είναι μια ευχάριστη, γιορτινή και συναισθηματική ταινία που εντυπωσιάζει με την ποιότητά της και το χιούμορ. Ίσως να μην είναι η πιο επαναστατική εκδοχή του Grinch, αλλά σίγουρα καταφέρνει να μας κάνει να τον αγαπήσουμε και πάλι, ακόμα και αν είναι λίγο δύσκολος χαρακτήρας. Αν αναζητάτε κάτι για να απολαύσετε με την οικογένεια αυτές τις γιορτές, αυτό είναι σίγουρα μια πολύ καλή επιλογή. Αυτά από μένα για σήμερα. Αφήστε το σχόλιο σας μετά το χαρακτηριστικό like. Να περνάτε όμορφα και όπως πάντα να μην ξεχνάτε να απολαμβάνετε τον κινηματογράφο. Καλά Χριστούγεννα και μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, μην γκριντζάρετε. Over. Αυτό δεν είναι κλακέτες. Κλακέτα. Α, κλακέτες είναι αυτό στα πόδια, δεν είναι? Άντε να έρθει η Άνοιξη να πάρουμε καμιά. Όχι, λάθος. Άντε να έρθει η Άνοιξη να. Α, ναι. Τώρα θυμήθηκα την τάκα μου, την ξέχασα, μην το πεις. Άντε να έρθουν τα Χριστούγεννα να μην πληρώνουμε. Δεν θέλουμε Χριστούγεννα. Και αν μπορείς έτσι πατά το κάτω από τη γραβάτα το καλώδιο. Σαν να είμαι στην κρεμάστρα με το μανταλάκι. Στην απλόστρα. Grinch Alma 2 Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Digital και σας καλωσορίζω. Πάμε πίσω. Καμπούρα και γενικά
Πού, πάλι. Πάνω. Εκεί. Καμπούρα και γενικά το μίσος του προς τις γιορτές. Κάτι δεν είναι σωστά εκεί. Και τι θα ήταν η ταινία χωρίς τη μουσική. Πάμε πίσω. Και τι θα ήταν η ταινία χωρίς τη μουσική. Πάμε.